Χαίρετε! Στο παρόν βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορεί ένας χρήστης να συνδεθεί σε μια τηλεδιάσκεψη στην οποία έχει προσκληθεί, χωρίς την χρήση του email πρόσκλησης. Αρχικά, από την κεντρική ιστοσελίδα της υπηρεσίας, ο χρήστης πηγαίνει πάνω δεξιά και πατάει το είσοδος. Συνδέεται με τους κωδικούς TaxisNet, όνομα χρήστη και κωδικό πρόσβασης, και πατάει σύνδεση. Σε περίπτωση που τα στοιχεία είναι λάθος, είτε κωδικός είτε όνομα χρήστη, θα βγει η ειδοποίηση αποτυχία και θα πρέπει να προσπαθήσετε ξανά. Πατάτε σύνδεση. Έπειτα πατάτε αποστολή. Ελέγχετε αν τα στοιχεία που εμφανίζονται είναι σωστά και μόνο αν και εφόσον έχουν αλλάξει τικάρετε το ενημέρωση ονοματεπωνύμου. Ιδάλλως επιλέγετε το είσοδος. Αφού κάνετε σύνδεση, πατάτε το κουμπί τηλεδιασκέψεις. Ο χρήστης θα δει ότι εμφανίζονται δύο στήλες, μία τρέχουσες τηλεδιασκέψεις και μία μελλοντικές τηλεδιασκέψεις. Οι τρέχουσες τηλεδιασκέψεις είναι αυτές στις οποίες ο χρήστης έχει προσκληθεί και είναι ενεργές αυτή τη στιγμή, ενώ στις μελλοντικές εμφανίζονται όλες οι συναντήσεις στις οποίες ο χρήστης έχει προσκληθεί, αλλά θα ενεργοποιηθούν σε μεταγενέστερο χρόνο. Για τη σύνδεση προτείνεται να έχει γίνει εγκατάσταση του Zoom Client for Meetings. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει αυτή η εφαρμογή, ο χρήστης μπορεί να την κατεβάσει πατώντας πάνω στα μπλε γράμματα. Εφόσον ολοκληρωθεί η εγκατάσταση, θα εμφανιστεί πάνω δεξιά η ειδοποίηση. Έπειτα, ο χρήστης μπορεί να πατήσει την πράσινη ένδειξη από τις τρέχουσες τηλεδιασκέψεις σύνδεση, καθώς ένας χρήστης μπορεί να συνδεθεί μόνο σε ενεργές τηλεδιασκέψεις. Πατάει το σύνδεση. Έπειτα, επιλέγει Open Zoom Meetings και περιμένει για το αναδυόμενο παράθυρο. Επιλέγει τις ρυθμίσεις με τις οποίες θα κάνει σύνδεση στη συγκεκριμένη συνάντηση, ανοιχτό κλειστό μικρόφωνο, ανοιχτή κλειστή κάμερα αντίστοιχα και πατάει Join. Ο χρήστης έχει πλέον συνδεθεί στην τηλεδιάσκεψη. Από την κάτω αριστερά γωνία μπορεί να κλείσει ή να ανοίξει το μικρόφωνο όπως και την κάμερά του, ενώ σε περίπτωση που θέλει να φύγει πατάει κάτω δεξιά το Leave και Leave Meeting. Σας ευχαριστούμε πολύ.